νέα στα το καιρό, νεφώσεις και βροχές. Στις περισσότερες περιοχές της Κρήτης αναμένεται να κυλήσει και η αυριανή δεύτερη μέρα του Ιουνίου στην Κρήτη. Το βαρομετρικό χαμηλό που επηρεάζει το νησί διαμορφώνοντας συνθήκες φθινοπόρου θα βρεθεί σε φάση εξασθένησης από αύριο το απόγευμα. Το βαρομετρικό αυτό χαμηλό θα συνεχίσει την πορεία του προς τα ανατολικά και καθώς θα περάσει ανατολικότερα θα γυρίσει το ρεύμα σε βόρειο με αποτέλεσμα να περιμένουμε και πάλι την εκδήλωση κάποιων καιρικών φαινομένων στο νησί μας, ιδιαίτερα για την Πέμπτη το βράδυ και περισσότερο την Παρασκευή το πρωί. Οι χαμηλές για την εποχή θερμοκρασίες, οι νεφώσεις και οι ασθένεις βροχές άδειασαν τις παραλίες, με τους τουρίστες να απολαμβάνουν τις ομορφιές των πόλεων. Στα Χανιά το ενετικό λιμάνι ήταν από νωρίς γεμάτο από κόσμο. Μέχρι και το απόγευμα της Παρασκευής προβλέπονται βροχές, κυρίως στα βόρεια και στην ενδοχώρα της Κρήτης, που κατά τόπους θα είναι έντονες. Όσοι ωστόσο προγραμματίζουν εξορμήσεις για το τρίμερο του Αγίου Πνεύματος θα έχουν σύμμαχο τον καλό καιρό. Από το πρωί του Σαββάτου οι συνθήκες θα θυμίσουν επιτέλους καλοκαίρι. Περιμένουμε την πιο βελτιωμένη πλέον εικόνα του καιρού και πιο σταθερή εικόνα. Ένας καλός καιρός με την ηλιοφάνεια πλέον αρχίζει να κερδίζει έδαφος, θα είναι περισσότεροι πλέον. Οι άνεμοι για το Σάββατο θα είναι από δυτικές διευθύνσεις με την έντασή τους να κυμαίνεται στα 3 έως 4 μποφόρε. Αυξημένη θα είναι και η θερμοκρασία της θάλασσας, σύμφωνα με τον μετεωρολόγο Μανώλη Λέκα, ενθαρρύνοντας κατοίκους και επισκέπτες της Κρήτης για τις πρώτες βουτιές. Οι θάλασσες θα είναι πάρα πολύ καλές και με δεδομένο ότι η θερμοκρασία των θαλασσών έχει αρχίσει και ανεβαίνει, παρατηρούμε τις θερμοκρασίες γενικά στους 21 αλλά κατά τόπους και 22 βαθμούς Κελσίου και με τις θερμοκρασίες κατά τη διάρκεια της ημέρας να ξεπερνούν τους 24 με 25 βαθμούς Κελσίου για την Κυριακή και τη Δευτέρα, θα δημιουργεί πολύ καλές και ευχάριστες συνθήκες. Η δεύτερη εβδομάδα του Ιουνίου αναμένεται να είναι απόλυτα προσαρμοσμένη με τις συνθήκες της εποχής. Η ηλιοφάνεια θα επικρατήσει ολόκληρη την Κρήτη και μια θερμή εισβολή την Τρίτη από τα νότια θα ανεβάσει τον υδράργυρο κοντά στους 30 βαθμούς.